Σήμερα θα μιλήσουμε για μια από τις μεγαλύτερες αστασιακές οργανώσεις. Το ΕΑΜ ιδρύθηκε από τον Άρη Βελουχιώτη, ο οποίος ήταν και αρχηγός. Ξεκίνησε από κάποιες περιοχές της Λαμίας και γρήγορα επεκτάθηκε, γιατί ήταν από τις πρώτες αστασιακές οργανώσεις σε όλη την Ελλάδα. Όμως, γρήγορα χτυπούσε τους Γερμανούς σε πολλά σημεία και τους Ιταλούς. Βέβαια, σύντομα άρχισαν να υπάρχουν αναταραχές. Μια δεύτερη αντιστασιακή οργάνωση, η οποία επίσης πολεμούσε τους Ιταλούς και τους Γερμανούς, ονόματι ΕΔΕΣ, προσπάθησε, η οποία ήταν και αυτή αντιστασιακή, αλλά εναντιώθηκε εναντίον του Ελλάς και πολλών άλλων αντιστασιακών οργανώσεων, διότι ο Ελλάς ήθελε την ένωση όλων αυτών των οργανώσεων. Η ένωση βέβαια ποτέ δεν έγινε, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Τέλει αυτό διεξάγει σε εμφύλιο. Το ΕΑΜ Ελλάς μαζί με άλλες ναζιστικές οργανώσεις, όπως η οργάνωση Χ και τα τάγματα ασφαλείας, εναντιώθηκαν εναντίον στον Ελλάς. Ο Ελλάς είχε περισσότερους στρατιώτες, αλλά δυσκολεύτηκε να νικήσει, κυρίως λόγω ότι οι άλλοι έπαιρναν οπλισμό από τους Γερμανούς και από τους Άγγλους. Εν τέλει όμως νίκησε. Εν τέλει έκαναν συμφωνία ειρήνης με παρεμβολή των Άγγλων. Αν και οι συγκρούσεις Ελλάς-ΕΔΕΣ σταμάτησαν, ο Ελλάς μπερδευτικά επιτέθηκε και στην Πελοπόννησο, διότι η Πελοπόννησος ήταν περιοχή η οποία ελέγχονταν από τα τάγματα ασφαλείας, τα οποία ήταν μια οργάνωση την οποία είχαν αφήσει πίσω τους οι Γερμανοί για να ελέγχουν την Ελλάδα. Ήσωλα στην Πελοπόννησο και την κατέκτησαν. Μετά από όλα αυτά, η Ελλάδα απελευθερώθηκε και αυτό σημαίνει το τέλος του πολέμου. Μετά από αυτό, η οργάνωση αυτή είχε τον έλεγχο όλων των περιοχών εκτός Αθήνας. Μόνο η Αθήνα ήταν η περιοχή η οποία ελεγχόταν από την γνωρισμένη φιλοδυτική πλευρά. Ο Ελλάς αποφάσισε να επιτεθεί για να απελευθερώσει την Ελλάδα για να μην είναι μια περιοχή η οποία θα είναι υποδουλωμένη στις άλλες χώρες. Από τότε λοιπόν έκαναν επανάσταση. Θεωρητικά επιτέθηκαν, αλλά ο στρατός με οχυρώσεις τους καθυστέρησε και μέχρι να έρθουν οι αγγλικές ενισχύσεις, οι οποίες τους κατέστρεψαν. Ο Ελλάς αποχώρησε από την Αθήνα, εκνευρισμένος όμως, σε συνεργασία με την Αλβανία, επιτέθηκαν ξανά στον ΕΔΕΣ και τον διέλυσαν μια για πάντα. Αφού τον διέλυσαν, συνέχισαν την αντίσταση εναντίον των Άγγλων στη Πύδο. Εν τέλει, ο Βελουχιώτης πιάστηκε και εκτελέστηκε. Το κεφάλι του κόπηκε και το κρέμασαν στα Τρίκαλα. Ένα φρικιαστικό έγκλημα των Άγγλων. Όμως έπειτα ήρθε η συνέχεια. Πολλοί μαζεύτηκαν. Από το ΚΚΕ διοργανώθηκε μια δεύτερη οργάνωση, η οποία θα απελευθέρωνε την Ελλάδα από το ζυγό των Άγγλων. Εκεί πέρα συμμετείχαν πολλά πρώην μέλη του ΕΑΜ, καθώς και άλλοι άνθρωποι, οι οποίοι ήταν κουρασμένοι από την καταπίεση των Άγγλων. Ξεκινώντας από τη Βόρεια Ελλάδα, με τη βοήθεια της Ιουγκοσλαβίας, παίρνοντας όπλα από την Ιουγκοσλαβία δηλαδή, κατάφεραν επίσης να εισχωρήσουν σε διάφορα σημεία της Πελοποννήσου, της Τεράς και της Κρήτης. Σύντομα όμως η ελληνική κυβέρνηση, με βοήθεια της Αγγλίας, κατάφερε να τους νικήσει και να τους διώξει από την Νότια Ελλάδα. Επίσης το τσακωμό μεταξύ Σοβιετικής Ένωσης και Ιουγκοσλαβίας, η σοσιαλιστική Ελλάδα, ο ΔΟΥΣΟΕ, πήρε το μέρος της Σοβιετικής Ένωσης και σταμάτησε να τους δίνει όπλα η Ιουγκοσλαβία.
Οπότε αυτό είναι το τέλος. Μέχρι το 1949 είχε μείνει μόνο ο Γράμμος και το Βίτσι στην Ελλάδα, στη σοσιαλιστική Ελλάδα. Και αυτό καταλήφθηκε με τη βοήθεια των Αμερικανών. Αυτό ήταν το τέλος του σοσιαλιστικού καθεστώτος. Αυτό ήταν το τέλος του Δουσουέ. Δυστυχώς. Ως και το άξιο συνεχιστή του ΕΑΜ. Αυτά ήταν όσα έγιναν κατά τη διάρκεια του. Αυτή ήταν η ιστορία μιας από τις μεγαλύτερες αντιστασιακές οργανώσεις εναντίον όλων των κατακτητών. Και αυτά. Επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Orthodox Greek Bell, ο οποίος έφτιαξε, ο οποίος μου είχε φτιάξει ένα Caterpillar για το βίντεο. Ναι, αυτά. Γεια σας.